Στις 8 το απόγευμα, στις 14 Δεκεμβρίου του 1935, ήταν ντυμένη και έτοιμη για ένα πάρτι που διοργανωνόταν προς τιμή της. Λίγο πριν φύγει από το διαμέρισμά της στην οδό Roosevelt, μάλωσε με τον West για την ώρα που θα γύριζε σπίτι. Ο West, που ήταν πολύ κτητικός, της είπε να είναι στο σπίτι 2 η ώρα το πρωί, και εκείνη απάντησε ότι θα ήταν σπίτι ό,τι ώρα ήθελε. Η 29χρονη ηθοποιός διασκέδαζε στο πάρτι παρά αυτή τη διαφωνία. Γύρω στις 12 παρατέταρτο το βράδυ, εθεάθη να έχει μια τηλεφωνική συνομιλία στην τουαλέτα των γυναικών. Μάρτυρες που έδωσαν συνέντευξη αργότερα συμφώνησαν ότι η διάθεσή της άλλαξε μετά από αυτό το τηλεφώνημα, αλλά δεν είπε κάτι σε κανέναν γιατί ήταν αναστατωμένη. Παρέμεινε στο πάρτι μέχρι τις 3 και 4 το πρωί, όταν την παρέλαβε ο οδηγός της. Έφτασαν πίσω στο διαμέρισμα γύρω στις 4. Δεν είχε πει τίποτα σε όλο το ταξίδι. Σε ερώτηση του οδηγού της να την αφήσει στην εξώπορτα του σπιτιού, η ίδια απάντησε μελαγχολικά: «Όχι, άστο, όχι απόψε». Ήταν τουλάχιστον 90 μέτρα ανηφόρα και δεν την περπατούσε ποτέ μόνη της. Στις 10:30 το πρωί τη Δευτέρα 16 Δεκεμβρίου, η καμαριέρα της Todd, May Whitehead, έφτασε στο γκαράζ για να πάρει το αυτοκίνητό της Todd για να το οδηγήσει στο εστιατόριο, όπως συνήθιζε. Άνοιξε το γκαράζ και βρήκε το σώμα της άτυχης γυναίκας σωριασμένο πίσω από το τιμόνι του αυτοκινήτου, με τα ρούχα από το πάρτι του Σαββάτου. Η Whitehead προσπάθησε να την ξυπνήσει, αλλά η Todd δεν ανταποκρινόταν. Στη συνέχεια κατέβηκε τρέχοντας τα τσιμεντένια σκαλιά προς το διαμέρισμα για να ξυπνήσει τον West. Η αστυνομία έφτασε και ξεκίνησε την έρευνα. Βρήκαν αίμα στο άνω χείλος της, κάτι που συνάδει με δηλητηρίαση από μονοξίδιο του άνθρακα.